Ελληνικός ελληνισμός είναι από τους αρχαιότερους πολιτισμούς στην περιοχή των παραλιών του Εύξηνου Πόντου. Οι ιστορικοί ερευνητές αποδέχονται τον 8ο αιώνα ως αφετηρία οργανωμένης παρουσίας Ελλήνων θαλασσοπόρων εμπόρων στον Πόντο. Ήταν οι Μεγαρείς που έψαχναν αγορές για εμπόριο και ίδρυσαν πρώτα την Ηράκλεια. Μετά ακολούθησαν οι Μιλήσιοι, ιδρύοντας τη Σινόπη και την Αμισό. Αργότερα ιδρύονται η Κερασούντα, η Τραπεζούντα και άλλες πόλεις. Νότια της Τραπεζούντας, διαμέσου μαγευτικών φαραγγιών, βρίσκεται η Μονή της Παναγίας Σουμελά. Σύμφωνα με την παράδοση, ιδρύθηκε το 386 από τους Αθηναίους μοναχούς Βαρνάβα και Σοφρόνιο, οι οποίοι, ακολουθώντας το όραμα της Παναγιάς, ξαναβρήκαν την εικόνα της ζωγραφισμένη από τον Ευαγγελιστή Λουκά στο όρος Μελά του Πόντου. Στην Τραπεζούντα επίσης υπήρχε και το γνωστό Φροντιστήριο Τραπεζούντας, το μόνο αναγνωρισμένο γυμνάσιο του Πόντου μέχρι την δεύτερη δεκαετία του 20ου αιώνα. Είχε έναν κύκλο ζωής 239 ετών. Το 1914 φοιτούν σε αυτό 1.800 και αποφοιτούν 71 μαθητές. Το τελευταίο έτος λειτουργίας του, 1921, φοιτούν μόλις 200 μαθητές και 7 παίρνουν το απολυτήριό τους. Τον 4ο αιώνα π.Χ., εποχή κυριαρχίας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ελευθερώθηκαν όλες οι ελληνικές πόλεις του Πόντου από την κατοχή των Περσών και αρχίζει η ανάπτυξη και η πρόοδος. Οι Μηθριδάτες ιδρύουν το 337 το βασίλειο του Πόντου. Μετά την άλωση της πόλης υπήρχε στην Τραπεζούντα ακόμη ανεξάρτητο και απόθρητο ένα βασίλειο που παρεδόθη στο Μωάμεθ τον Πολιορκητή το 1461. Η περίοδος από τότε και μετά ονομάζεται περίοδος της τουρκοκρατίας. Υπήρξαν περίοδο διώξεων, εκτοπισμών, εκπατριωτισμών, εξισλαμισμών, εξοντώσεων, περίοδοι παρακμής και αφανισμού. Μετά το Ρωσοτουρκικό πόλεμο το 18ο αιώνα και τη νίκη των Ρώσων της αυτοκράτηρας Εκατερίνης, υποχρεώθηκε η Τουρκία να υπογράψει συνθήκη το 1774, όπου αναγνώρισε τη Ρωσία ως προστάτηδα των χριστιανών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οι Έλληνες του Πόντου άρχισαν να δραστηριοποιούνται, να προοδεύουν και να διαδραματίζουν σημαντικά ρόλο στην οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη του τόπου τους.
Τουρκία προέβαινε όλα τα χρόνια σε αντίπεινα σε βάρος των σκλαβωμένων Ελλήνων του Πόντου. Το βάρβαρο και κτηνώδες έργο της κορυφώθηκε την περίοδο τόσο των Βαλκανικών πολέμων το 1912 με 13, όσο και κατά την κεμαλική περίοδο το 1919 με 1922. Τότε ξεκίνησαν και οι μαζικοί διωγμοί, καταστροφές και αφανισμοί, με πρώτα θύματα τους χριστιανούς. Μετά τη λήξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου υπογράφεται η Συνθήκη των Σευρών το 1920, που αφορούσε και σχέσεις μεταξύ Ελλάδος και Οθωμανών Τούρκων. Δεν αναφερόταν όμως τίποτα για το θέμα του Πόντου. Οι Τούρκοι άρχισαν να διώκουν τους Έλληνες και τους άλλους χριστιανούς. Άρχισαν οι φυλακίσεις, οι αγχώνες, οι σφαγές, οι βιασμοί και όλες οι πράξεις βίας για την εξόντωση των Ελλήνων, με κύριο πεδίο δράσης τις περιοχές του Πόντου. Η αποτυχία της Μικρασιατικής εκστρατείας έφερε τελικά τη Συνθήκη της Λοζάνης το 1923, με την οποία επευλήθη η ανταλλαγή των πληθυσμών των δύο χωρών και υπέγραψε τη ληξιαρχική πράξη θανάτου του αιώνιου ονείρου μας, του ονείρου της μεγάλης πατρίδας. Όλος ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας, που απέμεινε ανάμεσά τους και οι Έλληνες του Καυκάσου και του Μικρασιατικού Πόντου, αναγκάστηκαν να πάρουν το δρόμο της προσφυγιάς προς τη μητέρα Ελλάδα. Πούλησαν στους Τούρκους τα υπάρχοντά τους, ζώα, τρόφιμα, σοδιές, χωράφια, σπίτια, για ένα κομμάτι ψωμί και φύγανε. Χιλιάδες ψυχές στιβαγμένες όπως στα καράβια, για μερόνυχτα στο ανοιχτό πέλαγος, άρρωστοι, κουρασμένοι, διψασμένοι, μυστικοί. Στην Ελλάδα εγκαταστάθηκαν στους προσφυγότοπους και μετά σταδιακά στις πόλεις και στα χωριά. Όλος ο ξεριζωμένος εκείνος λαός αριθμούσε κοντά 1,5 εκατομμύρια ψυχές. Άνθρωποι που ήταν υποχρεωμένοι να ξαναφτιάξουν τη ζωή τους από την αρχή. Μέσα σε αυτό το πλήθος και ο παππούς του πατέρα μου, 20 χρονών τότε, ήρθε ορφανός από γονείς με άλλα 4 αδέρφια από το Κάρς του Καυκάσου. Αποβιβάστηκε πρώτα στην Κρήτη με άλλους 700 περίπου συγχωριανούς του. Στην αρχή δούλευαν στους ελαιώνες. Αποφάσισαν όμως να μετικήσουν στη Μακεδονία, παρά ότι ήταν αγαπητοί στους κρητικούς κατοίκους. Ξεκινούν και φτάνουν στη Θεσσαλονίκη, στην περιοχή της Καλαμαριάς, όπου μάστιζε η ελονοσία και ο τύφος, θανατηφόρες τότε ασθένειες. Αναζητούν βουνά, δάση,
κρύα νερά και ορεινό περιβάλλον που θα τους θύμιζε την πατρίδα τους στον Πόντο. Ξεκινάει νέος Γολγοθάς και φτάνουν μετά από μακρύ ταξίδι μέσα από τις περιοχές της Βέρειας και της Κοζάνης στη Φλόρινα. Βρίσκουν μια περιοχή όμοια με τα πάτρια εδάφη στον Πόντο. 600 άτομα όλοι και όλοι ιδρύουν ένα χωριό και το ονομάζουν Νέο Κάφκασο. Αν και τότε οι κάτοικοι των γύρω χωριών ήταν επιφυλακτικοί με τους πρόσφυγες, το κράτος είχε ετοιμάσει περί τα 150 σπιτάκια, διευκολύνοντας έτσι τους Ποντίους στη νέα τους πατρίδα. Ψυχαγωγία τους ήταν ο χορός, η μουσική και τα παιχνίδια, όλα συνοδεία ποντιακής λύρας. Ασχολήθηκαν με τη γεωργία και την κτηνοτροφία και διατήρησαν τα πολλά ήθη και έθιμα που έφεραν μαζί τους. Με τον καιρό αναπτύχθηκαν στην περιοχή και τα παιδιά αυτών μετήκησαν σε μεγαλύτερες πόλεις. Έγιναν επιστήμονες, πρόσφεραν στην κοινωνία, μα ποτέ δεν ξέχασαν ούτε τα χωριά των προσφύγων παππούδων τους, μα ούτε και τις αλυσμόνητες πατρίδες μας στον Πόντο. Η κυρία Ελένη με την οικογένειά της ζούσε σε Σούρμεν, μια ορεινή περιοχή του Πόντου κοντά στη Μαύρη Θάλασσα. Το χωριό τους λεγότανε Βατούμ. Οι κάτοικοι του χωριού ήταν Έλληνες και Τούρκοι που ζούσαν ειρηνικά και αγαπημένα. Όταν άρχισε ο διωγμός, ένας Τούρκος γείτονας τους ειδοποίησε να μαζέψουν λίγα πράγματα και ελαφριά ρούχα γιατί θα υπήρχαν ταραχές. Την οικογένειά της κυρίας Ελένης μαζί με άλλους Έλληνες γείτονες, ο ίδιος κύριος που τους είχε ειδοποιήσει, τους έκρυψε για 30 μέρες μέσα στις αποθήκες του. Μόλις τέλειωσαν οι ταραχές, τους έδειξε το δρόμο για να περάσουν στη Ρωσία. Εκεί που περπατούσαν, τους επιτέθηκαν μία ομάδα οπλισμένων Τούρκων. Ο σκοπός τους ήταν να ληστέψουν, να τους κλέψουν δηλαδή τα χρυσαφικά και τις λίρες που είχαν πάνω τους. Η κυρία Ελένη μόλις το αντιλήφθηκε, έκρυψε το πουγγί με τις λίρες και τα χρυσαφικά που είχε κρυμμένα στο σώμα της κάτω από μία μεγάλη πέτρα. Στην συνέχεια έκατσε πάνω της. Έκανε την άρρωστη ότι ήταν ταλαιπωρημένη. Όταν το αντιλήφθηκαν αυτό οι Τούρκοι, δεν την πλησίασαν καθόλου, γιατί νόμιζαν πως είχε μια κολλητική ασθένεια. Έτσι σώθηκε ο μικρός θησαυρός της. Ύστερα έφυγαν από ένα μονοπάτι και βρέθηκαν σε μια παραλία. Από εκεί πήραν ένα καράβι για να φτάσουν στη Ρωσία. Δίπλα στην κυρία Ελένη υπήρχε μια κυρία η οποία το μόνο πολύτιμο που είχε πάνω της ήταν αρκετές εικόνες. Τότε η κυρία Μαρία της έδωσε μία μικρή εικόνα του Χριστού. Η κυρία Ελένη την ευχαρίστησε πολύ και το φύλαξε με τα υπόλοιπα πολύτιμα αντικείμενά της. Αργότερα το καράβι στο οποίο ταξίδευαν δέχτηκε επίθεση από τους Τούρκους. Ύστερα οι Τούρκοι τους χτύπησαν, τους έκλεψαν και τους κατέστρεψαν όλες τις εικόνες που υπήρχαν στο πλοίο. Σώθηκε μόνο η εικόνα της κυρίας Ελένης. Με πολλές ταλαιπωρίες φτάσανε στο προορισμό τους, στη Ρωσία. Είναι μια περίοδο που η κυρία Ελένη δεν θέλει να θυμάται καθόλου. Η προγιαγιά μου γεννήθηκε στο Σουμπατάν που σήμερα βρίσκεται στη νότια περιοχή της Γεωργίας.
Όταν άρχισε η γενοκτονία και ο εξεριζωμός των ποντίων από τα μέρη εκείνα, οι Τούρκοι με διάφορους τρόπους τους έδιωχναν. Η προγιαγιά μου δεν μπορούσε να καταλάβει γιατί η μητέρα της την έστελνε από το ένα μέρος στο άλλο. Τελευταία φορά την είχε στείλει σε έναν θείο της σε ένα χωριό στο Κάρς. Εκείνες τις μέρες που έμεινε εκεί είχε δοθεί διαταγή όλοι οι Έλληνες να τακτοποιήσουν τα χαρτιά τους και να πάνε στην Ελλάδα. Ο θείος της ήταν μεγάλος στην ηλικία. Είχε τακτοποιήσει τα δικά του χαρτιά, αλλά δεν μπορούσε να τακτοποιήσει της προγιαγιάς μου, γιατί δεν ανήκει στην δικιά τους κοινότητα. Όταν ήρθε η μέρα να πάνε στο λιμάνι για να φύγουνε, ο θείος της δεν μπορούσε να την επιστρέψει στη μητέρα της, επειδή τα πράγματα ήταν πολύ δύσκολα. Γι' αυτό και χωρίς χαρτιά την ανέβασε κρυφά στο πλοίο. Η προγιαγιά μου ήταν τότε 8 χρονών. Η μητέρα της άκουσε ότι θα φύγουν οι κάτοικοι εκείνο το χωριό στην Ελλάδα και ξεκίνησε με τα πόδια να πάει να πάρει το παιδί της. Όταν έφτασε εκεί όμως, ήδη αυτή είχε ανέβει στο πλοίο. Από ό,τι διηγήθηκε στα παιδιά της, δηλαδή στη γιαγιά μου, η μητέρα της από κάτω έκλαιγε και της έλεγε να κατέβει από το πλοίο, αλλά η προγιαγιά μου δεν μπορούσε να καταλάβει γιατί η μητέρα της δεν την άφηνε να πάει μια βόλτα. Ο θείος της όμως πέθανε στη διαδρομή μέχρι να φτάσουν σε άλλο λιμάνι. Αφού αποβιβάστηκαν σε άλλο λιμάνι, ακολούθησε κάποιους γνωστούς της, οι οποίοι την πήρανε μαζί τους και επιβιβάστηκαν σε ένα τρένο, το οποίο θα τους πήγαινε σε μία πόλη της Τουρκίας. Τότε αυτοί που την πήρανε για να την προφυλάξουν, επειδή δεν είχε χαρτιά, την ανέβασαν στο τρένο και της είπανε να κρατάει τα σίδερα και ότι θα ερχόντουσαν να την κατεβάσουν μετά τον έλεγχο. Όμως το τρένο ξεκίνησε και την ξέχασαν εκεί πάνω. Πέρασε όλη τη διαδρομή μέχρι να φτάσουν στον προορισμό τους πάνω στο τρένο. Όταν κατέβηκαν από το τρένο, αυτοί που τη συνόδευαν σκεφτήκανε ότι σίγουρα είχε σκοτωθεί περνώντας από τα τούνελ. Αλλά όταν ανέβηκαν στην οροφή του τρένου, την είδανε και την κατέβασαν. Όσο είχαν μείνει στην Τουρκία, τους φρόντιζε η ελληνική κυβέρνηση. Τέλος, η προγιαγιά μου ήταν από τους τυχερούς που έφτασαν στην Ελλάδα. Γιατί από όσα διηγήθηκε στα παιδιά της, που χρειάζεται βιβλίο για να τα γράψουμε, χιλιάδες Έλληνες του Πόντου ξεκληρίστηκαν στην προσπάθειά τους να φτάσουν στην πατρίδα. Οι γονείς του παππού Γιώργου ζούσαν στο καπίκιο της Τραπεζούντας, εκεί, στα βουνά της Ματσούκας. Οι περισσότεροι άντρες του χωριού δούλευαν στην Κωνσταντινούπολη. Έφτιαχναν μπακύρια. Ήταν γανοτίδες, παπλωματάδες και έμποροι φασμάτων. Στο χωριό ερχόντουσαν τις γιορτές με τις καμήλες, φορτωμένες με όλα τα καλά του κόσμου και τις οικογένειές τους. Ο προπάπους μου Κωνσταντίνος ήταν δάσκαλος και απόφοιτος του γνωστού φροντιστηρίου της Τραπεζούντας. Είχε άλλα 5 αδέλφια που δυστυχώς μόνο οι 4 κατάφεραν να φτάσουν στην Ελλάδα όταν ξέσπασαν τα γεγονότα. Η δε προγιαγιά μου Αθηνά και αυτή από το καπίκιο και ορφανή από πατέρα, αφού άφησε την ψυχή του πίσω στην πατρίδα όπως τόσοι άλλοι, μαζί με τα 3 της αδέρφια και τη μητέρα της, στιβαγμένη σε ένα καράβι, ο ένας πάνω στον άλλον, πήραν το δρόμο για την Ελλάδα. Η μητέρα της, με το φόβο μου που θα πατήσουν τα παιδιά της, έφτιαξε με τα σκοινιά του πλοίου αυτοσχέδιες κούνιες και τα τοποθέτησε μέσα.
Έτσι και τα έσωσε. Δύσκολο ταξίδι που δυστυχώς πολλοί και κυρίως ηλικιωμένοι δεν άντεχαν και άφηναν την τελευταία τους πνοή στη διαδρομή. Όλοι μαζί οι συγχωριανοί από το Καπίκιοι φτάνουν στην Καλαμαριά. Μετά από λίγες μέρες τους μεταφέρουν στο Τσοτήλι. Ένας όμως από αυτούς αποφάσισε να φύγει και να βρει καλύτερο μέρος για τους συγχωριανούς του. Και βρήκε ένα ιδανικό μέρος που θύμιζε τα χώματα του Πόντου. Ένα μέρος με βουνά, πεδιάδες, για να κάνουν όλοι μαζί μια νέα αρχή. Και έτσι έγινε. Αυτό το χωριό ήταν το Τορταλί, ο σημερινός τετράλοφος Κοζάνης. Της γιαγιάς μου ο παππούς γεννήθηκε στην πόλη Ορντού του Πόντου και ήταν μικρός όταν οι Τούρκοι σκότωσαν τους γονείς του. Τότε τον πήρε ο θείος του και πήγαν στη Ρωσία. Αργότερα μετακινήθηκαν στον Κάφκασο όπου σπούδασε και έγινε αρχιερέας. Όμως το 1937 ο Στάλιν εξόρισε πολλούς και κυρίως μορφωμένους, μαζί και τον παππού της γιαγιάς μου. Όταν η γιαγιά μου ήταν 1 χρονών, αναγκάστηκαν να αφήσουν πάλι τα σπίτια τους, λόγω των εξορισμών του ίδιου καθεστώτος. Μέσα σε βαγόνια που έβαζαν τα ζώα ο ένας πάνω στον άλλον, μέσα στο κρύο, στην πείνα, τη φτώχεια, τους μετέφεραν μακριά όπου έζησαν για πολλά χρόνια. Μέχρι που κατάφεραν να επιστρέψουν στο Σουχούμ και να ξαναφτιάξουν τη ζωή τους και τα σπίτια τους. Όμως το 1990 ξεσπάει η εμφύλιος στη Γεωργία και έτσι, αφήνοντας πίσω τις ζωές και τα υπάρχοντά τους, πήραν το δρόμο για την Ελλάδα, όπου ζουν μέχρι σήμερα. Οι παππούδες της γιαγιάς μου Ελισάβετ καταγόταν από τη Λιβερά του Πόντου. Ο ένας παππούς ήταν μορφωμένος και απόφοιτος του γνωστού φροντιστηρίου της Τραπεζούντας, γνώστης 4 ξένων γλωσσών. Δούλευε στην πόλη, στα εκκλέζικα γραφεία, όπως τα έλεγε η προγιαγιά μου Ευγενία. Ο άλλος παππούς της γιαγιάς μου ασχολείται με τη χαλκουργία και αυτός, όπως και οι περισσότεροι άντρες, δούλευε στην Κωνσταντινούπολη. Μια ιστορία που άκουσα πολλές φορές από την προγιαγιά μου ήταν πως κάποια στιγμή ένας πολύ πλούσιος Τούρκος ζήτησε από τον παππού να του κάνει μια δουλειά και να ορκιστεί πως δεν θα πει τίποτα σε κανένα. Ώσπου έφτασε η μέρα, πήγε φοβούμενος πάντα για τη ζωή του. Μπήκε στο σπίτι και ο πλούσιος Τούρκος τον οδήγησε στο κελάρι. Ο παππούς έκανε το σταυρό του και σκέφτηκε πως δεν θα δει ποτέ ξανά την οικογένειά του. Όμως μόλις κατέβηκε τα πρώτα σκαλοπάτια, έκπληκτος αντίκρισε μια μικρή εκκλησία στο υπόγειο αυτού του πλούσιου Τούρκου της πόλης, που ήθελε τις υπηρεσίες του προ-προ-πάπου μου για να τελειοποιήσει το μικρό του ναό. Μια αληθινή ιστορία που διοικήθηκε στα παιδιά του όταν πλέον ήταν στην Ελλάδα, αλλά ποτέ δεν είπε ούτε που ήταν το σπίτι, αλλά ούτε ποιος ήταν αυτός, ο πλούσιος Τούρκος κρυφοχριστιανός.
Και οι δύο παππούδες της γιαγιάς μου κατάφεραν να φτάσουν στην Ελλάδα. Εγκαταστάθηκαν στην Ασβεστόπετρα και τον τετράλοφο Κοζάνης. Έφεραν μαζί τις ιστορίες, τα ήθη και τα έθιμα, που είναι χρέος πλέον δικό μας να συνεχίσουμε. Αηλή εμέν, να βάει εμέν, το μάτια μου το ελέπνε. Και η ζωντάνη φέκανε και η ζωντάνη και τον τοπόν τεγένεθανο. Και η ζωντάνη φέκανε και τον τοπόν τεγένεθανο. Και ναι φορτωθάν τα στενά τα νεκρικά κασέλασο. Και ναι φορτωθάν τα τα νεκρικά κασέλασο. Και ναι φορέσαν τα και ναι σε βάνε συν στρατανόι. Συστράταν την αγίριστον το πάει κι ο πισκερθεή. Αχ, συστράταν την αγίριστον το πάει κι ο πίσω
την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πονέσα, την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πονέσα, λύουμε κι αρρώθυμο, όι, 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 να ανασπάλω και πορώ. Λύουμε κι αρρώθυμο, όι, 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 να ανασπάλω και πορώ. Μίαν κι άλλο συν ζωή, σώπεγα διμ συναυλή, μίαν κι άλλο συν ζωή, σώπεγα διμ συναυλή, νερό να σε πεινά,